Χαίρετε. Είμαστε στο Στρασβούργο, στην έδρα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, για την πρώτη συνεδρίαση τη χρονιά. Μα φιλοξενεί στο γραφείο του Ευρωβουλευτή τη Νέα Δημοκρατία, Στέλιος Κιμπουρόπουλος, τον οποίο και ευχαριστούμε θερμά για τη φιλοξενία. Χαίρετε, καλώς σας βρήκαμε. Καλώς βρήκαμε και ευχαριστώ που είστε στο χώρο μου για να συζητήσουμε θέματα Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και όχι μόνο. Καλή χρονιά να ευχηθώ. Καλή χρονιά, φυσικά. Τι να περιμένουμε από αυτή την πρώτη συνεδρίαση του έτους στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο? Καταρχάς, έχουμε κάτι το οποίο γίνεται κάθε εξάμηνο. Σήμερα συζητήσαμε ήρθε ο Πρωθυπουργός του Βελγίου για να μας μιλήσει για τις προτεραιότητες του, πώς βλέπει στο επόμενο διάστημα τις προτεραιότητες που έχει ως πλέον προεδρεύουσα χώρα στο Συμβούλιο. Μιλάμε για θέματα τα οποία αφορούν την υγεία, ένα θέμα που και εμένα με απασχολεί πάρα πολύ σημαντικά. Μιλάμε για θέματα μετανάστευσης, το οποίο και αυτό, όπως καταλαβαίνουμε, ανησυχεί πολλούς. Για μένα ήταν μια πολύ καλή εισήγηση. Από εκεί πέρα μιλάμε για θέματα κράτους δικαίου, που χώρες όπως Ουγγαρία, Πολωνία βρίσκονται σε αυτή τη διαδικασία, αλλά και θέματα διασυνοριακής εκπαίδευσης, το Erasmus+. Πόσο σημαντικό είναι και πόσο ανταλλάζει πολιτισμό μεταξύ των διαφορετικών κρατών μελών. Είναι θέματα τα οποία σε αυτή την ολομέλεια χαίρομαι που είμαι εδώ για να τα συζητήσουμε. Έχετε αναλάβει σειρά πρωτοβουλειών για θέματα υγείας. Είστε ικανοποιημένος από την ανταπόκριση της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Νομίζω ήταν ένας λόγος που μπήκατε στην πολιτική. Είμαι χαρούμενος γιατί σε αυτήν εδώ την θητεία είναι η θητεία που χτίζουμε, που ξεκινάει το χτίσιμο αυτού που λέμε Ευρωπαϊκή Ένωση Υγείας. Φανταστείτε ότι πριν τον COVID, γιατί θεωρώ ότι η πανδημία του COVID-19 επιτέλεσε έναν καταλήτη για να γίνουν τα πράγματα πιο γρήγορα. Τα θέματα υγείας απασχολούσαν σε πολύ μικρό βαθμό την καθημερινότητα της ευρωπαϊκής πραγματικότητας. Όμως πλέον έχουν μπει στο επίκεντρο, έχουν αναδειχθεί το πώς η υγεία αυτή καθ' αυτή πρέπει να είναι διασυνοριακή, πρέπει να είναι μια υγεία η οποία κοιτάζει και άλλους παράγοντες, όπως είναι το περιβάλλον, και πρέπει να δούμε και πώς αυτή η υγεία θα το δούμε και σε έναν επενδυτικό πυλώνα, έτσι ώστε η Ευρωπαϊκή Ένωση να γίνει μια ήπειρος η οποία γίνεται ανταγωνιστική και φέρνει εδώ πέρα επενδύσεις για να δημιουργηθούν νέα φάρμακα. Και φάρμακα τα οποία θα έχουν και πρωτοπορία, αλλά και πρόσβαση σε όλους τους ασθενείς. Αυτό είναι κάτι το οποίο η κοινωνική διάσταση της υγείας είναι κάτι το οποίο και εμένα προσωπικά με απασχολεί πάρα πολύ. Σας ικανοποιεί, από ό,τι καταλαβαίνω, ο τρόπος που ανταποκρίνεται μέχρι τώρα η Ευρωπαϊκή Ένωση, σωστά? Δείχνει διάθεση. Δείχνει διάθεση, πολύ σωστά. Το θέμα είναι να καταλάβουν και ξεχωριστά τα 27 κράτη-μέλη ότι πρέπει να ενοποιηθούμε πιο πολύ για να μπορεί αυτό που συζητάμε να γίνει πιο γρήγορα. Στην Ελλάδα έχετε αναλάβει μια πρωτοβουλία για τον προσωπικό βοηθό. Είναι ευαίσθητο θέμα. Σε τι κατάσταση βρισκόμαστε, σε τι φάση είμαστε? Χαίρομαι που το λέτε έτσι, με την έννοια της πολύ πρωτού πολιτευτώ. Για μένα αυτό ήταν μεγάλη ανάγκη να γίνει. Έγινε, θα έλεγα και το πιστεύω, σήμερα από τα πρώτα βήματα της πρωθυπουργίας του κ. Μητσοτάκη κάτι τέτοιο, το να εφαρμοστεί ο προσωπικός βοηθός. Έγινε πιλωτικό πρόγραμμα και τώρα προσπαθούμε να δούμε ποια προβλήματα, ποιες ανάγκες έχουν δημιουργηθεί στην καθημερινή εφαρμογή του. Κανείς δεν λέει ότι από τη μια μέρα στην άλλη τα πράγματα θα αλλάξουν και θα γίνουν ιδανικά έτσι όπως τα έχουμε ονειρευτεί.
Γι' αυτό το πολιτικό τρέχει, βλέπουμε τα προβλήματα και όταν γίνει η καθολοκληρία εφαρμογή του, πιστεύω πως θα είναι λυμμένα τα ζητήματα αυτά. Σίγουρα ακούγονται ότι ζητήματα όπως το θέμα του γιατί έγινε κλήρωση. Γιατί κάποιοι άνθρωποι, κάποιοι προσωπικοί βοηθοί δεν πληρώνονται και δεν έχουν πάρει τα ένσημά τους. Αυτά είναι θέματα. Είναι πρακτικά θέματα. Ακριβώς. Είναι πρακτικά θέματα τα οποία επειδή είναι πιλωτικό, δεν τα ξέραμε και γι' αυτό και το κάνουμε πιλωτικό. Και θα λυθούν στην πορεία, για να λυθούν. Αρκεί να γίνει η αρχή. Η αρχή όμως έγινε. Και εκεί πρέπει να τονίσουμε. Πρέπει να δούμε ότι δεν υπήρχε τίποτα στην Ελλάδα για κάτι τέτοιο. Και όμως ήρθε η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και είπε θα το κάνουμε. Για να φτάσουμε στον τελικό στόχο θέλει βηματισμό, υπομονή, κατανόηση και συμμετοχή όλων των παραγόντων. Νομίζω ότι και μόνο που το συζητάμε σήμερα είναι ένα βήμα, γιατί πριν από 5 χρόνια δεν το συζητάγαμε αυτό το θέμα. Και βέβαια που θέλετε αυτό. Στην συνείδηση κανενός Έλληνα, ακόμα και πολλών αναπήρων, δεν υπήρχε η έννοια του προσωπικού. Τώρα όμως το συζητάμε. Είναι εδώ και όλοι μαζί αγωνιζόμαστε για το καλύτερο και θα έρθει το καλύτερο. Χαίρομαι που το ακούω από εσάς. Να σας πάω στο μεταναστευτικό, γιατί θεωρώ ότι είναι μεγάλη πληγή της Ευρώπης. Πώς το ζείτε εσείς, πώς το βιώνετε εδώ στο Στρασβούργο, στις Βρυξέλλες, τι λένε οι γραφειοκράτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης για αυτό το ζήτημα, πώς το αντιμετωπίζουν? Το σημαντικό είναι ότι είχαμε μια συμφωνία. Είχαμε μετά από πολλά χρόνια διαπραγματεύσεων, 4 χρόνια διαπραγματεύσεων, είχαμε μια συμφωνία μεταξύ των 100 μελών. Αυτό λοιπόν είναι ένα μεγάλο πρώτο βήμα. Από εκεί και πέρα, σίγουρα απασχολεί σε μεγάλο βαθμό την ευρωπαϊκή πραγματικότητα. Σε επίπεδο Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου συζητιέται και ως οι εκλεγμένοι, κατευθείαν το λέω, πολιτευτές, αυτό είναι μεγάλη ανησυχία σε πολλούς πολίτες. Θεωρώ όμως ότι από τη στιγμή που συμφωνήσαμε σε κάτι κοινό και βρήκαμε μια κοινή φόρμα, θα μπορέσουμε να το διαχειριστούμε αυτό το ζήτημα καλύτερα. Η άνοδος της ακροδεξιάς. Αυτό είναι όμως το αποτέλεσμα. Είναι το αποτέλεσμα γιατί δεν έχει κάθε χώρα ξεχωριστά εξηγήσει πώς το σκέφτεται και πώς θεωρεί ότι αυτό το φαινόμενο είναι ένα φαινόμενο το οποίο δεν έχει το φόβο που πρέπει να έχει. Και γιατί το λέω αυτό? Και το σκέφτομαι, στην ώρα που κάνω αυτή την παύση, απλά πρέπει να καταλάβει ο Ευρωπαίος κόσμος, ο ευρωπαϊκός κόσμος και λαός, ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι μεταναστεύουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση ή προσπαθούν να μεταναστεύσουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί καταλαβαίνουν ότι αυτή η Ήπειρος προσφέρει ανθρωπισμό. Είμαστε η Ήπειρος η οποία προσφέρει μια καλή, ποιοτική ζωή. Αυτό αναζητούν. Δεν το βρίσκουν και το αναζητούν εδώ. Άρα λοιπόν, το κομμάτι της μετανάστευσης και της καλής ποιότητας ζωής είναι αυτό το εργαλείο που μας ξεχωρίζει από τις άλλες υπήρους. Το θέμα είναι να προσπαθήσουμε να σεβόμαστε το μετανάστη, να σεβόμαστε τον Ευρωπαίο πολίτη και αυτά να δούμε τα δύο πώς μπορούν να συγκεραστούν. Δεν μας ευθύνονται οι μετανάστες που έρχονται. Πρέπει να δούμε οι κυβερνήσεις πώς θα διαχειριστούν το ζήτημα, το παγκόσμιο φαινόμενο της μετανάστευσης με τρόπο έτσι ώστε να εξασφαλίζει και των δύο μερών τα δικαιώματα. Αυτό δεν είναι αφορμή και δεν είναι λόγος για να έχει άνοδο η ακροδεξιά. Φοβάμαι ότι η ακροδεξιά ανεβαίνει με ραγδαία ποσοστά. Για λάθος λόγους. Για λάθος λόγους. Για λάθος λόγους. Γιατί δεν μπορούμε, γιατί η ακροδεξιά
ακροδεξιά αυτό θέλει. Δεν μπορούμε να απομονωθούμε από μια παγκόσμια κοινότητα. Δεν μπορούμε να πούμε κλείνουμε τα πάντα, κλείνουμε εργασία, κλείνουμε ενέργεια, κλείνουμε ανθρώπους και γινόμαστε ένα κλειστό σύστημα και όλα τα υπόλοιπα αν λειτουργήσουν όπως είναι να λειτουργήσουν. Γιατί τελικά, αν το κάνουμε αυτό, θα αυτοκαταστροφούμε. Αυτό ζητάει η ακροδεξιά. Αυτό ζητάνε οι πολίτες. Αν το ζητάνε αυτό, μάλλον δεν ακολουθούν και δεν έχουν διαβάσει την ιστορία, ότι όποιος απομονώνεται, χάνεται. Χάνεται τελικά. Σε λίγους μήνες ολοκληρώνετε την πρώτη σας θητεία στο Ευρωκοινοβούλιο. Τι κρατάτε, τι αφήνετε, ποιο είναι το θετικό πρόσημο που θα δίνετε? Κρατάω το πρόσημο που λέει ότι τουλάχιστον αυτό νιώθω. Ήρθα εδώ πέρα για να μιλήσω για μια κοινωνική Ευρώπη. Αυτό που κατάφερα είναι ότι όποιο φάκελο διαχειριζόμουν, όποιες ανάγκες έβλεπα σε φακέλους άλλων συναδέλφων, ανεδείκνυα το κοινωνικό πρόσημο. Ότι πρέπει να μιλάμε για τους πολίτες και πολιτικές αυτές που πρέπει να κάνουμε, πρέπει να έχουν στόχο τον κάθε πολίτη. Μίλησα για θέματα αστεγίας, μίλησα για θέματα αναπηρίας, μίλησα για θέματα φροντίδας, για το ποια διαδικασία ακολουθείται σε ευρωπαϊκό επίπεδο, έτσι ώστε οι φροντιστές να φροντίζονται και αυτοί που θέλουν τη φροντίδα να παίρνουν τη μέγιστη φροντίδα. Μίλησα για τη στρατηγική φροντίδα σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Μίλησα για τα νησιά. Μίλησα για το περιβάλλον. Διαχειρίστηκα τα αέρια τα οποία δημιουργούν μεγάλη οικολογική καταστροφή στο περιβάλλον. Μίλησα για την νησιωτικότητα, το οποίο για μένα είναι ένα πολύ σημαντικό ζήτημα, το οποίο πόσο μάλλον αφορά και την Ελλάδα. Σε όλα αυτά τα πράγματα σε ευρωπαϊκό επίπεδο, εδώ στο Στρασβούργο και στις Βρυξέλλες, είχα την χαρά και την διάθεση να αναπτύξω και να συζητήσω. Όμως δεν έμεινα εδώ, και στην Ελλάδα οι επαφές με φορείς, με την κοινωνία των πολιτών, με οργανισμούς, μου έδωσε τη δυνατότητα να γίνω φωνή τους και να μεταφέρω αυτά τα ζητήματα και σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση, την Ευρωπαϊκή Ένωση των 470 εκατομμύριων ανθρώπων. Και κάτι ακόμα, την δύσκολη περίοδο του COVID, είχα τη χαρά να είμαι συντονιστής για την ομάδα του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος σε αυτό το πολύ σημαντικό θέμα του πώς πολιτικά είδαμε τον COVID. Γιατί όπως ξέρετε είχε δημιουργηθεί μια ειδική επιτροπή επάνω στον COVID και βγήκαν κάποια συμπεράσματα. Είχα λοιπόν σε αυτή τη διαδικασία τη χαρά να είμαι συντονιστής για τη μεριά του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος. Αυτά λοιπόν θέλουν κόπο, θέλουν δουλειά, θέλουν πολλή γνώση, βαθιά γνώση και φυσικά θέλουν μια καλή λειτουργική σφιχτή ομάδα για να κάνει μια καλή διαχείριση και να γίνει μια καλή διαχείριση σε αυτά τα ζητήματα. Για μένα, υγεία, κοινωνία, αναπηρία, αλλά και νησιωτικότητα ήταν οι προτεραιότητες που έβαλα και πιστεύω σε ένα μεγάλο βαθμό συνέβαλα για να φτιάξουμε καλά αποτελέσματα. Είστε έτοιμος να συνεχίσετε και μετά τον Ιούνιο? Αυτό είναι στην πίστη του Πρωθυπουργού. Φυσικά όμως εγώ θέλω και να είμαι εδώ για μια δεύτερη θητεία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.